Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Ο σύγχρονος άνθρωπος δυσκολεύεται να γυρίσει πίσω. Δυσκολεύεται να έρθει σε επαφή με τις ρίζες του. Αυτός ο λόγος μπορεί κάποιος να πει ότι αυτό γίνεται γιατί ο αγώνας για το αύριο είναι πολύ σκληρός. Είναι πρόβλημα αυτό. Για πες. Όχι, έχει όμως ανάγκη να γνωρίζει τις ρίζες του που είπες, για να βρίσκει τον εαυτό του ποιος είναι και να μπορεί να πορευτεί, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, εδώ που είμαστε τώρα εδώ, η μικρή σκηνή, το αγροτικό όπως το ξέραμε. Προσωπικά τουλάχιστον αγνοούσα ότι είχε ιστορία 100 χρόνων και από ποιους φτιάχτηκε και γιατί και πώς φτιάχτηκε. Αυτό που εισέπραξα όμως είναι τι? Ότι γίνεται μια σοβαρή προσπάθεια να διατηρηθεί η μνήμη και να λειτουργήσει ως παράγοντας έτσι συνοχής εδώ πέρα του κόσμου, ρε παιδί μου. Εδώ έφερε εμάς από την κοντά, έτσι. Και είναι πολύ σημαντικό ότι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν αυτό πια το χώρο, ότι το γυρνάνε πίσω, γιατί πρέπει να μάθουμε ότι αυτό κατασκευάστηκε από ανθρώπους που είχαν ένα όραμα. Εκείνο όλο το σημαντικό πράγμα. Θα πω ένα πραγματάκι, τώρα μπορεί να είναι μια κρυάδα, ότι είναι λίγα τα οράματα που έχει ο σύγχρονος άνθρωπος. Γιατί παλεύει για το αύριο, που είναι πολύ σκληρό αυτό το πράγμα. Πάντως είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνουν, δηλαδή ότι ζωντανεύουν ένα χώρο, ζωντανεύουν και τον τρόπο που θα βρεθούν οι άνθρωποι και θα διασκεδάσουν, και χίλια πράγματα, ας πούμε, αυτό. Θυμάσαι την πρώτη φορά που είχαμε έρθει εδώ? Ναι. 96. Ναι, πώς δεν το θυμάμαι, πάρα πολύ καλά. Ήτανε μια ωραία εμπειρία. Και πώς ήρθαμε? Είχαμε πάει με κασέτες στην εταιρεία στην Αθήνα. Ναι. Είπαν θα μας κάνουν δίσκο. Για να καταλάβει ο κόσμος. Και ο μοναδικός όρος ποιος ήταν για το δίσκο? Τον έδωσα από τον όρο. Ότι να γράψουμε στο αγροτικό, στον Νίκο Παπάζογλου. Και μας κοιτούσαν. Για να καταλάβει ο κόσμος όμως, ήταν όχι με τις μικρές περιπλανήσεις, αλλά με τους αν. Μπαίνουμε μέσα, εντάξει, ψαρωμένοι σαφώς, με το μύθο αυτό που λεγόταν. Εντάξει, ήταν αβέως. Βέβαια. Αν και τον ξέραμε τον Παπάζο. Ναι, τον Νίκο τον ξέραμε. Στον χώρο του εδώ. Αλλά δεν ξέραμε τον Χρήστο τον Μέγα. Και μπαίνουμε μέσα και ήταν ο Χρήστος στον ήχο και εμείς κάπου ξεκινήσαμε να δοκιμάσουμε, να γράψουμε και ήμασταν άλλαν άλλων. Θυμάσαι? Και έχουμε τράκι, παίζαμε ό,τι να είναι. Και γυρνάει και λέει ο Μέγας, εσείς ήρθατε για πρόβα εδώ ή για να ηχογραφήσετε δίσκο? Και μετά ήταν να φύγουμε κατευθείαν. Και ήταν να φύγουμε μετά. Δεν θέλαμε να αυτοκτονήσουμε και τέτοια. Αυτή ήταν μια πρώτη έτσι, μουσική εμπειρία μες στον χώρο. Μετά πήγαν όλα καλά. Σε κάθε περίπτωση, κάθε φορά που βλέπω πια το χώρο, δεν μπορώ να μην θυμάμαι τη μία και μοναδική φοράδα που ηχογραφήσαμε σε στούντιο, που ήρθαμε το 2006 και γράψαμε το «Και με οδηγό μου ένα παιδί εδώ μέσα». Τι υπέροχη αίσθηση ήταν αυτή με το φίλο μας τον Νίκο. Αλλά και τώρα ωραία είναι. Εάν για να φύγουμε από εδώ, να πάμε 100 χρόνια πριν, υπάρχουν πάρα πολλά σκαλοπάτια που τα... Εμείς αν σταθούμε μόνο στα τελευταία σκαλοπάτια, δηλαδή του Νίκου, έχουν γίνει μεγάλα πράγματα εδώ. Μεγάλα πράγματα. Νομίζω ότι εδώ έχουν γράψει άνθρωποι που δεν είχαν άμεση σχέση με τον Παπάζογλου. Ήταν από την Αθήνα. Και από εδώ άνθρωποι που έχουν, δηλαδή έχουν καταγραφεί σε μεγάλες ποιότητας άνθρωποι. Αναμορφώθηκε η ελληνική μουσική μέσα. Ακριβώς. Οπότε λέμε ότι έτσι ο χώρος δεν είναι ο χώρος ως ο χώρος, είναι πώς φτιάχνεται από τους ανθρώπους και έτσι φτιάχνεται και η καινούργια μνήμη, ας πούμε, αυτή που θα είναι και το μέλλον. Γιατί η διατήρηση της μνήμης έτσι κι αλλιώς είναι απαραίτητη προϋπόθεση, ρε παιδί μου, για να μπορέσεις να μιλήσεις και για τη συνοχή που λέγαμε πιο πριν και για τα μελούμενά σου. Αυτό είναι. Να είστε καλά, παιδιά. Μπράβο σας. Και επίσης, πάντα έτσι. Και εδώ μια πολύ μικρή, συγγνώμη Χριστό, ότι είναι πολύ μεγάλη χαρά μας που ερχόμαστε πάλι εδώ, που θέλω να σας θυμίσω ότι είμαστε από την άλλη άκρη της Ελλάδας. Λοιπόν,
Είναι ένα εξαιρετικό πράγμα. Για μας είναι μια πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Αρκετά τσίπουρα και απέναντι στο γραφείο του Νίκου. Ωραία παρέα κάναμε εδώ. Εντάξει, Πέρασαμε υπέροχα. Αυτό που θυμάμαι πολύ και ήταν εκπληκτικό, όταν πρώτο ήρθα στο στούντιο, το είδα για πρώτη φορά. Μπαίνω μέσα, μου λέει ο Νίκος, ήμασταν απέναντι στο γραφείο του και μου λέει να σου δείξω το στούντιο. Μπαίνουμε μέσα και ήταν γεμάτο μπάλες άχυρα. Φαγορατικό. Ναι, γεμάτο όμως. Όνομα και πράγμα. Στάβλος τελείως, ναι. Λέω, τι είναι αυτά, ρε Καρντάση, μου λέει, για να κάνουμε ηχομονώσεις και τα λοιπά και τα ξέρεις, κάτι κόλπα που έκανε περίεργα. Αλλά ήταν πολύ εντυπωσιακό, γιατί εγώ περίμενα να δω ένα στούντιο, ρε παιδί μου, ξέρεις. Στούντιο, ξέρεις, ναι, και drums μέσα με ιστορίες. Αυτό ήταν όλο άχυρα. Το πιάνο κάπου εδώ δεν το είχε. Το πιάνο μου τώρα, ναι. Που είχες παίξει ένα τραγούδι μας. Τα άχυρα φύγανε. Τα άχυρα φύγανε. Τα πράγματα αλλάζουν, αλλά ο χώρος. Αλλάζουν, ναι, και είμαι πολύ χαρούμενος που αυτός ο χώρος έγινε μουσική σκηνή. Και αυτό είναι καταπληκτικό, γιατί όταν έφυγε ο Νίκος και έμεινε άδειο το μαγαζί, έγινε ποδηλατάδικο. Και όταν το είχα δει τότε και λέω, πω, είχα στεναχωρηθεί εγώ. Δηλαδή, λέω, πω, χάνεται αυτό το πράγμα, ας πούμε. Και μετά ως διαμαγείας έρχονται τα παιδιά και κάνουν αυτό τον υπέροχο χώρο και πραγματικά είναι εκπληκτικό. Είναι εκπληκτικό και να είναι καλά τα παιδιά. Να συνεχίσουν και όλοι οι καλλιτέχνες να βοηθήσουν το χώρο και όταν βοηθήσουν να έρχονται να παίζουν με ωραίες συνθήκες. Κατάλαβες τι εννοώ. Ναι. Για να μπορεί να διατηρηθεί ο χώρος. Γιατί στην εποχή μας ξέρεις πολύ καλά ότι όλες οι μουσικές σκηνές στην Ελλάδα έχουν διαλυθεί. Έτσι, και ο τρόπος αμοιβών κτλ. Οπότε πρέπει και οι καλλιτέχνες να είναι πιο ήπιοι για να μπορούμε να διατηρήσουμε τέτοιους χώρους. Γιατί πρέπει να ξαναφυτρώσουν καινούργιοι χώροι στην Ελλάδα. Γιατί αυτοί είναι βαλτοί να μας ξεκάνουν. Θέλουν να μας διαλύσουν τον πολιτισμό. Δεν στον Ντόναλντ Ντακ τι κάνεις, που κατάλαβες, δεν πρέπει να ακολουθάμε αυτά τα πράγματα. Εμείς θα είμαστε σίγουρα εδώ, οι άλλοι μεγάλοι, εμείς θα είμαστε, γιατί είμαστε πιτσιρίκαδες. Λοιπόν, παιδιά που έχετε το χώρο δύναμη, εμείς όσο μπορούμε και αντέχουν τα κόκαλά μας, θα βοηθάμε όσο μπορούμε, θα είμαστε εδώ, να συνεχιστεί να γράφεται η ιστορία του. Στέλεψαν οι δρόμοι από παντού